Καλησπέρα, είμαι ο Αντώνης Γερασίμου από την E Support Center και σήμερα θα δούμε μία σύντομη παρουσίαση της εφαρμογής My Data Fast Entry. Στην ουσία πρόκειται για μία εφαρμογή η οποία αυτοματοποιεί την καταχώρηση των παραστατικών αγορών και δαπανών στο Pylon ERP. Είναι web εφαρμογή, παίζει από browser είτε από σταθερό υπολογιστή, laptop ή και κινητό. Είναι απεριόριστον χρηστών και μέσω των δεδομένων που διαβιβάζουν οι προμηθευτές μας μέσω των My Data μπορούμε και διαβάζουμε τα είδη, τις γραμμές, τις ποσότητες, τις αξίες και επιταχύνουμε τη διαδικασία ελέγχου και καταχώρησης στο εμπορικό μας. Σε γενικές γραμμές και συνοπτικά έχουμε τη δυνατότητα αυτόματης εισαγωγής είδους με ένα κλικ, συμπληρώνοντας τα απλά πεδία τα οποία είναι τα απαραίτητα από το Pylon ή ακόμα και custom πεδία δικά μας, έτσι ώστε να γλιτώσουμε την εναλλαγή από το Pylon το εμπορικό και να χάσουμε χρόνο, άρα μέσα από την εφαρμογή έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Επίσης πολύ σημαντικό ότι υπάρχει ευελιξία διαμόρφωσης ειδικής φόρμας αναπελάτη, άρα κάποιος πελάτης ο οποίος έχει ειδικές ανάγκες με εξειδικευμένα custom πεδία ή κάποια ειδική διαχείριση μπορούμε πολύ εύκολα να διαμορφώσουμε τη δική του φόρμα. Επιπρόσθετα μπορούμε και διαχειριζόμαστε τις παραλαβές από τους προμηθευτές μας αντικαθιστώντας τη γνωστή διαδικασία του χειρόγραφου που επιβεβαιώνει ο παραλήπτης αποθηκάριος ότι έχουν έρθει σωστές ποσότητες ή να επισημάνει κάποια παρατήρηση ότι είναι ανοιγμένη συσκευασία κλπ. Πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε μηχανογραφημένα το αποτέλεσμα αυτής της παραλαβής και επίσης πλέον μπορούμε να κάνουμε και καταχώρηση δαπανών βάσει προτύπων τα οποία έχουμε στήσει στην εφαρμογή. Άρα ομαδοποιούμε σε πρότυπα τις δαπάνες από τους προμηθευτές και βάσει του ποιος είναι θα το δούμε και αργότερα ότι μπορούμε να κάνουμε την καταχώρηση των παραστατικών και των παραστατικών δαπανών. Στην πράξη, πολύ συνοπτικά, η εφαρμογή λειτουργεί όπως είπαμε πάνω στο web, επικοινωνεί με τα My Data από τη στιγμή που ο προμηθευτής μας έχει διαβιβάσει τα παραστατικά του εκεί, τα διαβάζει, τα κρατάει, εμείς ελέγχουμε στην εφαρμογή, κάνουμε μια επισκόπηση, αντιστοίχηση με υπάρχοντα είδη ή ακόμα και δημιουργία νέων ειδών και έπειτα αφού ελέγξουμε ολοκληρώνουμε την καταχώρηση για να κατέβει το παραστατικό στο Pylon. Πάμε να δούμε και live την εφαρμογή. Στην ουσία όπως σας είπα πρόκειται για μια εφαρμογή στον browser, απεριόριστων χρηστών. Αυτή τη στιγμή θα συνδεθώ με demo και κάνοντας την είσοδό μας εισερχόμαστε στο περιβάλλον της εφαρμογής με το σύνολο των παραστατικών. Εφόσον επιλέξουμε τα τιμολόγια πώλησης με το τύπο παραστατικού τιμολόγια πώλησης στα My Data, μπορούμε και αυτή τη στιγμή απεικονίζονται εδώ όλα τα παραστατικά τα οποία δεν έχουμε καταχωρήσει στο Pylon. Αυτό σημαίνει δηλαδή με το που γίνει κάποια καταχώρηση από εδώ και κατέβει, αυτό θα εξαφανιστεί από εδώ για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Όπως επίσης και αν θέλουμε να το εξαιρέσουμε για τον ΑΒ λόγο, γιατί είναι παροχής υπηρεσίας ή οτιδήποτε άλλο, μπορούμε κάνοντας κλικ την εξαίρεση δεξιά να μπορέσουμε π.χ. να το εξαιρέσουμε. Πολύ σημαντικό είναι ότι όπως θα δούμε τώρα σε κάποιο παραστατικό στο οποίο θα κάνουμε προεπισκόπηση στην φόρμα, αυτή τη στιγμή βλέπουμε ένα παραστατικό από τον προμηθευτή Data Media με μια ημερομηνία 2/6. Εδώ δεξιά βλέπουμε την αντιστοίχηση στο Pylon όσον αφορά το υποκατάστημα του Pylon αν είναι έδρα ή κάποιο άλλο, καθώς και την αποθήκη του Pylon. Η σειρά του παραστατικού επίσης θυμάται η εφαρμογή καθώς έχουμε ήδη καταχωρήσει παραστατικό του συγκεκριμένου προμηθευτή στο My Data Fast Entry και θυμάται ότι το είχαμε αντιστοιχίσει με τη σειρά τιμολόγιο αγορών 00 TIM. Από εκεί και πέρα ο τρόπος πληρωμής έχει αντιστοιχηθεί μία φορά στη βασική παραμετροποίηση της εφαρμογής και από κάτω στην προεπισκόπηση που έχουμε των γραμμών του παραστατικού, όπως θα δούμε υπάρχουν στο πρώτο μέρος ο κωδικός και η περιγραφή του προμηθευτή, αλλά όλα αυτά και οι 7 γραμμές έχουν και θυμάται η εφαρμογή ότι σε προηγούμενη καταχώρηση τα έχω αντιστοιχίσει και δεν πρόκειται να το ξεχάσει ποτέ.
Άρα το συγκεκριμένο παραστατικό, εφόσον επαναλαμβάνει κάποιες γραμμές, είναι έτοιμο προς καταχώρηση. Εδώ έχουμε την ποσότητα του πάιλον, όπως βλέπετε, την αξία της μονάδος, τη συνολική καθαρή, το ΦΠΑ και τη γραμμή του παραστατικού, και με την εισαγωγή στο πάιλον το συγκεκριμένο παραστατικό έχει έρθει, πράσινο το μήνυμα, έχει κατέβει, ενημέρωση και έχει φύγει από εδώ που ήταν. Γυρνάμε στο πάιλον και βλέπουμε στα παραστατικά αγοράς με μία ανανέωση ότι 7 και 1, 4 έκτου, το συγκεκριμένο παραστατικό 29035 έχει καταχωρηθεί με πλήρη ανάλυση με τα δεδομένα τα οποία ήταν πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Επιστρέφοντας στην εφαρμογή, θα ήθελα επίσης να διευκρινίσω ότι εδώ στην παραμετροποίησή τους, στο συγκεκριμένο ταμπάκι, έχουμε παραμετροποίηση εφαρμογής. Εφόσον ο πελάτης μας παρακολουθεί έργα, μπορούμε να ενεργοποιήσουμε τη συγκεκριμένη λειτουργικότητα και να καλύψουμε και τη διαχείριση των έργων. Εφόσον επιθυμεί την αντιστοίχηση σε διαφορετικό αποθηκευτικό χώρο αναγραμμή παραστατικού, επίσης μπορούμε να ενεργοποιήσουμε τη συγκεκριμένη λειτουργικότητα. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούμε ένα παραστατικό αγοράς να το μοιράσουμε σε διαφορετικούς αποθηκευτικούς χώρους. Επιστρέφοντας πίσω στην αρχική σελίδα, στα τιμολόγια πώλησης, θα πάμε να βρούμε κάποιο παραστατικό το οποίο μας εξυπηρετεί για να δούμε και τις υπόλοιπες δυνατότητες. Ωραία, το συγκεκριμένο είναι πάλι της Data Media με τη μόνη διαφορά, εδώ όπως βλέπετε το θυμάται ήδη, ότι είναι η συγκεκριμένη σειρά 00 team. Επίσης έχουμε ενεργοποιήσει τον διαφορετικό αποθηκευτικό χώρο αναγραμμή παραστατικού, εμφανίστηκε η συγκεκριμένη στήλη και από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι μόνο το πρώτο είδος το έχουμε ήδη αγοράσει από το συγκεκριμένο προμηθευτή, το θυμάται το My Data Fast Entry και το έχει ήδη αντιστοιχίσει. Άρα μία φορά αντιστοιχίζουμε τον συνδυασμό προμηθευτή κωδικό είδους μαζί με τα είδη μας από το pylon και με τον τρόπο αυτό θα θυμάται και θα μας βοηθάει πάρα πολύ να μειώσουμε τον χρόνο καταχώρησης. Εδώ μόνο στην πρώτη γραμμή, επειδή έχουμε την απαλλαγή του ΦΠΑ, θα διαλέξουμε το άρθρο 39, είναι απαραίτητο για να καταχωρηθεί κάτω στο pylon, και εδώ στα καινούρια είδη που δεν τα γνωρίζει το pylon, πάμε να δούμε ότι με την αναζήτηση το συγκεκριμένο το έχουμε ήδη κάτω, το κάνει αναζήτηση από όλα τα είδη, το ματσάρει με κάποιο από τα στοιχεία είτε του βοηθητικού είτε της περιγραφής. Αν θέλουμε να δούμε όλα τα είδη, όπως βλέπετε είναι πάρα πολλά, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση βλέπουμε ότι απευθείας με ένα κλικ μου δείχνει ότι είναι το συγκεκριμένο είδος. Τα υπόλοιπα θα δοκιμάσουμε να τα ανοίξουμε γιατί δεν τα έχουμε στην αποθήκη, να δούμε και τη συγκεκριμένη φόρμα. Άρα με το συν έρχεται ήδη η περιγραφή εδώ, εγώ μπορώ να την αφήσω ίδια, μπορώ και να την τροποποιήσω, μπορώ να προσθέσω μία τιμή χονδρικής εφόσον τη γνωρίζω, μία τιμή λιανικής, για παράδειγμα εδώ μου εμφάνισε και το μήνυμα για τα υποχρεωτικά πεδία, τα τεμάχια, την κλάση ΦΠΑ, τη λογιστική κατηγορία, έχω και την τιμή λιανικής, βάλω και την τιμή χονδρικής και εφόσον έχω και κάποιο barcode με το πιστόλι μου μπορώ να έρθω και να πω ότι είναι το συγκεκριμένος κωδικός. Αν έχω και ένα δεύτερο, με το συν μπορώ να ανοίξω και δεύτερο. Εισαγωγή. Εδώ μου είπε ότι υπάρχει ήδη αυτός ο κωδικός. Άρα επειδή εγώ έχω κάνει ήδη παράδειγμα με κάποιον κωδικό, θα έρθω πολύ σωστά και θα το αντιστοιχίσω με το συγκεκριμένο είδος το οποίο ανοίξαμε μόλις και είναι το 196. Στο επόμενο είδος δεν θα χρησιμοποιήσω εναλλακτικό κωδικό, απλά θα κάνω εισαγωγή έτσι όπως είναι μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Από εκεί και πέρα εντοπίζω εδώ κάποιο χρωματισμό με στατιστικό στοιχείο το οποίο συγκρίνει την τελευταία τιμή αγοράς από αυτόν τον προμηθευτή αυτού του συγκεκριμένου είδους, έτσι ώστε να μου επισημαίνει εφόσον υπάρχει διαφορετική τιμή είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Αν η φορά την οποία τώρα το 3,43 είναι μεγαλύτερο από την προηγούμενη τιμή, μου το κάνει κόκκινο, σε περίπτωση που ήταν χαμηλότερη από την τελευταία θα μου το είχε πράσινο. Το μαύρο σημαίνει ότι δεν έχω αγοράσει από το συγκεκριμένο προμηθευτή το ίδιο είδος, οπότε δεν υπάρχει κάποια διαφορά στην τιμή.
Εδώ μπορώ να έρθω και να αντιστοιχίσω την αποθήκη, στο κεντρικό στην αποθήκη 1 και στην αποθήκη 1 και να κάνω εισαγωγή του παραστατικού στο pylon. Πρασίνισε, πίσω το παραστατικό έχει εξαφανιστεί. Επίσης θα ήθελα να δούμε ένα άλλο παραστατικό το οποίο έχει πιο πολλές γραμμές με νέα είδη, όπως το συγκεκριμένο. Ωραία. Σε αυτό, όπως θα δούμε, έχουμε 8 γραμμές στο σύνολο, αλλά στη μία από αυτή μόνο διαπιστώνει ότι υπάρχει ήδη στο παρελθόν μία συναλλαγή με το συγκεκριμένο προμηθευτή και θα πρέπει να δημιουργήσουμε 7 νέα είδη. Σε αυτή την περίπτωση θέλω να πάμε και να δοκιμάσουμε να τα ανοίξουμε όλα τα είδη μέσα από την εφαρμογή του My Data Fast Entry για να δούμε στην ουσία πόσο γρήγορο είναι αυτό. Αλλά ερχόμενοι εδώ, αφού χρησιμοποιήσουμε τον ίδιο κωδικό εργοστασίου που μου προτείνει και δεν συμπληρώσουμε κάποιο πέρα από τα απαραίτητα πεδία, στη λογιστική κατηγορία εμπόρευμα κανονικός, όπως βλέπετε έχουμε και τις παρτίδες για κάτι άλλο, αν θέλουμε, εισαγωγή, το είδος ανοίχτηκε και επειδή εγώ στη δικιά μου την περίπτωση τις σακούλες οι οποίες έρχονται σε πακέτο των 30, εγώ τις πουλάω μία-μία για παράδειγμα, άρα τα 10 τεμάχια τα οποία πήρα επί 30 είναι στην ουσία 300 τεμάχια με μονομένες σακούλες. Έχω τη δυνατότητα να έρθω και να πω ότι στο παραστατικό μου στο pylon θέλω να έχει 300. Το κρατάμε ένα αυτό. Έπειτα έρχομαι και ανοίγω, έχει κρατήσει όλα τα στοιχεία, άρα μπορώ εύκολα, άνοιξα και το συγκεκριμένο είδος και το συγκεκριμένο είδος και το συγκεκριμένο 5ης, 6ης γραμμής και θα έρθω και εδώ, εισαγωγή, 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 εδώ και το παραστατικό εισαγωγή στο pylon. Μέσα σε αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα καταχωρήθηκαν και 7 νέα είδη καθώς και το παραστατικό στο σύνολό του. Πάμε στο pylon να δούμε στα είδη, τα 7 είδη που ανοίχτηκαν εδώ. Ακριβώς με την ίδια περιγραφή την οποία έχει ο προμηθευτής μου. Μέσα στο συγκεκριμένο έχει συμπληρωθεί φυσικά ο κωδικός εργοστασίου. Θα μπορούσα να έχω και τους εναλλακτικούς όπως είπαμε και αν το συγκεκριμένο είδος παρακολουθούσε και παρτίδες θα είχα ανοίξει και την παρτίδα, δεν το συζητάμε. Από εκεί και πέρα και το παραστατικό αγοράς έχει καταχωρηθεί εδώ με όλα τα είδη και εδώ όπως βλέπουμε έχει πάρει την ποσότητα που ορίσαμε και έχει κάνει και τον υπολογισμό της τιμής της μονάδος γιατί εφόσον για μένα τα 10 πακέτα είναι 30 έχει μέσα, 10 επί 30 300, 8 λεπτά έχει κάνει την διαίρεσή του. Εδώ έχουμε και το όνομα του χρήστη που έχει κάνει την καταχώρηση για να το έχουμε, το ίδιο και στον αποθηκάριο πολύ σημαντικό και το παραστατικό μου έχει καταχωρηθεί. Από εκεί και πέρα μπορώ με τον διακόπτη το συγκεκριμένο να κάνω εναλλαγή στις δαπάνες όπου εδώ έχουμε δημιουργήσει τα πρότυπα δαπανών. Στα πρότυπα δαπανών έχουμε ομαδοποιήσει ανά είτε μεταφορικές είτε αμοιβές τρίτων, βενζίνες, καθαριότητα και τόκοι τραπεζών για παράδειγμα. Ας δούμε το συγκεκριμένο πρότυπο. Εδώ λοιπόν έχω αντιστοιχίσει τους προμηθευτές όταν τους εντοπίζει το σύστημα ότι μου έχουν εκδώσει παραστατικό να πηγαίνει και να καταχωρεί τα συγκεκριμένα παραστατικά με το τιμολόγιο δαπανών προμηθευτή, με τη συγκεκριμένη δαπάνη εφόσον έχει κανονικό ΦΠΑ, εφόσον έχει μειωμένο ή έχει απαλλαγή. Άρα οι συγκεκριμένοι προμηθευτές ανήκουν στο μοντέλο τόκι τραπεζών. Επιστρέφω πίσω στην αρχική σελίδα στις δαπάνες. Εδώ όταν θα διαλέξουμε τόκι τραπεζών έρχονται όλα τα παραστατικά τα οποία ο εκδότης συμφωνεί με το πρότυπό μου. Άρα εγώ ερχόμενος στο πρώτο παραστατικό με την εισαγωγή μπορώ να κάνω εισαγωγή σε pylon. Το παραστατικό έχει έρθει πίσω, ενημέρωση επίσης για εδώ και να μπορέσω μαζικά να περάσω τα παραστατικά μου. Δεν υπάρχει ο συγκεκριμένος γιατί υπάρχει 2 φορές, πολύ καλά κάνει και με ρωτάει, θα το αντιστοιχίσω εδώ, εισαγωγή, θα έρθει και το συγκεκριμένο. Εδώ σε επόμενη έκδοση θα μπορέσουμε μαζικά να τα επιλέξουμε όλα εφόσον έχουμε το ίδιο πρότυπο και να κάνουμε μαζική εισαγωγή και των 7 παραστατικών με το ίδιο πρότυπο για να μπορέσουμε να γλιτώσουμε το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου έστω και αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα.
Υπάρχει και μια άλλη δυνατότητα, όπως είπαμε και στην αρχή, η οποία είναι η καταχώρηση των παραλαβών. Άρα, όταν συνδεθώ ως αποθηκάριος πλέον, Warehouse Manager, εδώ, μπορώ και έχω πλέον σαν αποθηκάριος τη λίστα των παραστατικών. Δεν υπάρχει κάποια ανάγκη από τον αποθηκάριο να δει, να ανοίξει κάποιο είδος και να κάνει κάτι. Θα πρέπει απλά να κάνει την παραλαβή του, π.χ. από την Data Media, να επιβεβαιώσει ότι παρέλαβε 2 τεμάχια Energizer, check, και να γίνει εισαγωγή του παραστατικού στο Pylon. Το συγκεκριμένο έχει ολοκληρωθεί. Θα πάμε και στην επόμενη τη σειρά της Data Media. Εδώ το PowerTech Laba G9. Επίσης μπορούμε να πούμε ότι την παραλάβαμε, απλά ήταν ανοιχτή η συσκευασία. Το συγκεκριμένο 385, ok, ενημερώθηκε και το συγκεκριμένο. Είναι μια διαδικασία γενικότερα την οποία φανταστείτε ότι μπορούμε να την δούμε και στο κινητό. Άρα εφόσον είχαμε κινητό θα μπορούσαμε να πούμε check, χ, δεν παραλάβαμε και να κάνουμε εισαγωγή στο Pylon. Το συγκεκριμένο έχει έρθει επιτυχώς, οπότε πηγαίνοντας και στο Pylon, βλέποντας τα παραστατικά αγοράς, εδώ όπως θα δούμε έχουν δημιουργηθεί τα 3 παραστατικά που μόλις καταχωρήσαμε με το σχόλιο επιβεβαιωμένο ναι ή όχι. Το φλαγκάκι δεν παρέλαβε, το προηγούμενο στο οποίο είπαμε ανοιχτή συσκευασία υπάρχει εδώ, όλα καλά, καθώς και τα προηγούμενα των αγορών υπάρχουν εδώ 7 και 6 και 7 και 7. Όσον αφορά τα είδη, φυσικά και εδώ 7 και 7, τα δύο δοκιμαστικά είδη που κάναμε το άνοιγμά τους από το My Data Fast Entry, δεν υπάρχει κανένα θέμα εδώ, όλα αμέσως. Εδώ επίσης 4 έκτου, 7 και 8 και 9 έχουν έρθει τα παραστατικά των δαπανών. Καθώς εδώ έχω επισημάνει την ημερομηνία δημιουργίας στο Pylon από τη βάση για να είναι ορατό και κατανοητό. Σε αυτό το σημείο, αν έρθουμε και από την πλευρά του λογιστηρίου που αυτή τη στιγμή θα πάει να καταχωρήσει τα παραστατικά της Data Media, θα έρθουμε και θα δούμε εδώ στα τιμολόγια πώλησης, ας διαλέξουμε και να κάνουμε αναζήτηση την Data Media, ότι το συγκεκριμένο παραστατικό όταν θα το δούμε βλέπουμε την επισήμανση ότι έχει ανοιχτή συσκευασία. Ανοιχτή η συσκευασία, το σχόλιο του αποθηκάριου που έχει έρθει εδώ. Άρα λαμβάνει γνώση το λογιστήριο ότι το συγκεκριμένο παραστατικό έχει αυτό το θεματάκι. Εδώ λοιπόν μου δείχνει τα δύο είδη που πιάνει από τον κωδικό εργοστασίου. Θα χρησιμοποιήσω εγώ το πρώτο. Μπορώ να θέλω να πω και σε ποια αποθήκη. Εισαγωγή σε Pylon και το παραστατικό έχει καταχωρηθεί. Πάμε να το δούμε αμέσως τώρα. Εδώ και φυσικά πάρα πολύ ωραία στα σχετιζόμενα παραστατικά έχει έρθει και έχει δεθεί με το παραστατικό του αποθηκάριου από το warehouse, στο οποίο μπορούμε με διπλό κλικ, λειτουργικότητα Pylon, να δούμε το παραστατικό μαζί με το σχόλιο ανοιχτή συσκευασία, επιβεβαιωμένο όχι. Άρα με αυτόν τον τρόπο καλύπτουμε και τη δυνατότητα αυτήν της παραλαβής ως επιπλέον λειτουργικότητα, καθώς και της διαχείρισης των δαπανών, με πολλά υποσχόμενη φυσικά την μαζική καταχώρηση των δαπανών. Αυτά από μένα. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να επισκεφτείτε το site μας στην epsilonsender.gr στα προϊόντα και λύσεις. Εδώ και σε αυτό το σημείο θα δούμε τα βασικά χαρακτηριστικά της εφαρμογής, καθώς επίσης θα αναρτηθεί και το συγκεκριμένο βίντεο για να μπορούμε να έχουμε μια σύντομη παρουσίαση και υπάρχει και κουμπάκι φυσικά εκδήλωσης ενδιαφέροντος για όποιον επιθυμεί να έρθουμε σε επικοινωνία, να δούμε τις ανάγκες και αν χρειαστεί να προσαρμόσουμε κάτι πολύ εύκολα μπορούμε να το προσαρμόσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε όλοι καλά.